Αναστασία, αυτός ο θόρυβος, πώς τον βλέπεις, είναι καλύτερος ή χειρότερος? Για μίλα. Φιατάκι και πάλι φιατάκι λέμε. Όχι φιατάκι, αμπαρθάκι. Αμπαρθάκι, εντάξει. Να την λέμε μαλάκες. Πιτσετάκι. Άμα έχεις κανένα τέτοιο εσύ, να την έφτασε για φέρει. Όπα! Έξω ο φίλος. Έφυγε ο φίλος έξω. Ο GP2 την έκανε έξω. Έξω ο GP2.